Επιτέλους, μπρο, τόση ώρα για αυτό το πράγμα. Ναι, τόση ώρα είχα κολλήσει εγώ εδώ πάνω, ρε. Τόση ώρα. Έλα. Ο Σέσης πιο. Γιατί. Σβήνω τον μπάκ μου, δεν με νοιάζει. Δεν μου κρυσάει, το σβήνω. Δεν με νοιάζει. Οκ, σβήστε. Α, καλά. Το σβήνω. Τώρα το είμαι. Τι του κράσα. Μπορεί να πάμε σε περπατική. Ελάτε εδώ ρε. Έλα εδώ να δεις πρώτα από εδώ τα ωραία. Πού πας, έλα εδώ. Κάμε τον μπάκ μου, τον μπάκ. Δεν ξέρω να παίζω στον game, το σβήνω τώρα. Τρελό. Πάρ' τα λεφτά μου πίσω κολλώ. Ο μπρο επειδή κόλλησε για λίγο σκάλα, το σβήνει. Πίσω έχει exit. Ναι, να δούμε λίγο εδώ τι έχει. Εγώ δεν μπαίνω γιατί άμα πω θα μας κάνει TP. Ω, μάγκες, έχουμε τέτοιο, Ο Σέσης κόλλησε. Ελάτε λίγο εδώ, ελάτε λίγο εδώ. Δείτε λίγο αυτό το χάρτη. Άμα έρθω. Ένα, δύο, Άμα έρθω θα κάνω TP. Τι είναι αυτό το save, Εδώ είναι το- τι είναι αυτό το save, γιατί έχει τόσα. Πάμε σε αυτό ή στο άλλο. Στο κόκκινο. Γιατί σ' ακούω δύο φορές. Κάτσε. Παίρνα. Έλα, πάμε σε αυτό ή στο κόκκινο. Εκεί πίσω είναι το γκαράζ. Γιατί δεν πάμε στο κόκκινο. Επειδή εδώ πρέπει να βρούμε το κωδικό και μετά να μας ανοίξει αυτό εδώ πέρα. Πώς θες να ξέρουμε το κωδικό, ρε. Όταν βρούμε το κωδικό θα μας ανοίξει αυτό εδώ. Α, έχουμε. Έχει vent. Κάτσε πω εδώ, να βρούμε το κωδικό. Κάπου ρε μαλάκα δεν έχει. Πού θέλετε να πάμε, τι πι θα κάνουμε. Αλλά πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Κάτσε, 1, 2, 3. Ωπα, τι είναι αυτό. Δείχνει ένα βελάκι, Ένα, δύο, τρία. Δείχνει ένα βελάκι. Πας που φτιάξω Τρία. είσαι το πουλήσει μάλλον. Ωραία. Ένα, δύο, Τι να τρία. κάνω ρε μπρο, αυτό μου Κάτσε, κρυφάρει. είναι Όχι, 3. λόγο. Κάτσε, είναι Α, 3. κύκλος. Κάτσε! Ακούτε, όπου πάμε, κάνουμε. Οκ. Θα μ' ακούσεις. Πες. Άμα είμαστε 3 άτομα σε ένα δωμάτιο μας κάνει TP. Σε ποιο δωμάτιο από όλα, Στεφ? Περίμενε, το έχω. Νομίζω ήταν βελάκι. Οκ. Τετράγωνο κύκλος βελάκι, τετράγωνο κύκλος βελάκι. Ωραία. Τετράγωνο κύκλος βελάκι. Το κάναμε. Τσε! Ωραία. Οκ! Φέρ' το εδώ, Τι? φέρ' το εδώ. Στέφανε! Τι ήτανε. Για έλατε εδώ ρε μαλάκες. Α, φύγουμε από εδώ ρε. Και το άλλο. Πώς την καλά. Οκ. Κανένα τέρας δεν μπλέκει τώρα με εμάς. Μην νομίζεις ότι μπορεί να το κόψεις. Δεν γίνεται. Πού πήγα! Μαλάκα. Πού είστε, πού είστε? Πού είστε, μαλάκα, τι έγινε, πέσαμε όλοι κάπου. Κάτω. Οκ, η άλλη είναι μακριά μου λοιπόν. I guess πρέπει να το κάνω μόνος μου. Οκ. Αν και έχω το chainsaw. Πιστεύω θα με προστατεύσει από ό,τι το καλό έχει να έρθει εδώ πέρα, I guess. Πόσους αδιεξόδους γάμω την ιστορία μου γάμω. Κι αν τηλέφωνο χτυπά... Α. Έλα, Τζέρι. Έλα. Αυτό, Τζέρι. Ακολούθα τα βελάκια. Μαλάκα. Ακολούθα τον Νίκο. Τον Νίκο, έλα. Α, γι' αυτό το έκανες, bro, thanks. Ναι. Λέω κι εγώ τι στο διάλογο έγινα. Ουι. Ή όχι, εγώ καλύτερο ήχο. Οκ, bro. Δεν σκοτώνει αυτό τίποτα, απλά ήταν για το... Τσάμπα το έχω τώρα. Ναι, το ξέρω. Είναι για το skill.
Pull all the levers, run through the gate, so I can't follow you. So it can't follow you. Τζέρι, έλα εδώ. Τζέρι, έλα εδώ. Ξέρεις τι θα κάνεις. Γιατί και δύο. What? Πού το βρήκες και εσύ το chainsaw, Στέφανε. Σε ένα τραπέζι. Α, σε ένα τραπέζι. Εντάξει. Πολύ λογική απάντηση. Αύριο κι εγώ. Τσάμπα μπήκαμε εδώ πέρα. Έχει κι άλλα, έχει κι άλλα, έχει κι άλλα. Σπάστε το άλλο. Αλλά εγώ δεν έχω. Ω, Πρέπει να κάνουμε κάτι μοχλούς, Ναι, στα δωμάτια. Υπάρχουν κάτι βένες που πρέπει να μπείτε μέσα για να... Έχει αιμοχλό εδώ πέρα, Μέσα. Ναι. Αλλά. Θέμα είναι πού πάμε. Ω! Τρέχτε μαλάκες! Μπες! Μαλάκα! Πω. Είχα να φύγω μαλάκα πίσω από την καρέκλα μου. Στέφανε, Το παιδί είναι ελεύθερο πιστεύω, για μένα τουλάχιστον. Ό,τι μπει μέσα στο κόλλο σου. Ό,τι μπει στον κόλλο σου. πώς το ανοίγουμε αυτό. Στο κολοσσέο. Και από κανένα vent. Α, από αυτό. Ω, ναι! Ω, σκίτσο! Σκιτσοφρένεια! Ωραία πια να... Ω, να το! Ναι! Α, ο Στέφανος... Το κάνες. Άρα... Ω, αυτό. Ω, πες με μπίλιαρντ! Πάμε μπιλιάρδο. Άλλα δύο, progress. Progress report. Δεν έχει Άκη. κάτι, δεν έχει κάτι. Μπορεί να φύγει. Πάω λίγο FK. Ε! Πλάκα κάνω ρε πλάκα. Ω, μην πας από εκεί, μην πας από Δεν με εκεί. είδε, δεν με είδε. Ναι. Γεια σου. Έφυγε. Δες Discord, Άκη. Σου λέει ο Στέφανος, δεν να κοιτάξεις λίγο Discord. Οκ. Πόσα liquid pain έχει. Βρε. Πόσα liquid pain έχει? Πόσα έχει? Δεν μπορώ να δω αυτή τη στιγμή. Έχει περίπου 5 liquid pain και πάρα πολλά juice. Σε Juice. ένα ψυγείο. Ελάτε λίγο. Πού είσαι? Α, έλα. Εδώ, ελάτε λίγο. Το είδα, τα είδα liquid pain. Εγώ το inventory είναι τέτοιο. Chainsaw. Πρέπει να μπει και chainsaw.